Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Πραγματικά πολλές φορές κοιτάζω τα θέματα της επικαιρότητας και δεν ξέρω για ποιο θέμα να πρωτομιλήσω. Ειδικά όταν αφορά τον Πρωθυπουργό μιας χώρας, της δικής μας χώρας, και όλα αυτά που μας συμβαίνουν. Αυτά που συνέβησαν στις 24 Μαΐου στη Βουλή θα ήθελα να τα παρακολουθήσουμε μαζί, καθώς ο Κυριάκος Βελόπουλος είπε κάποια πράγματα για τον Πρωθυπουργό. Σήμερα να κάνουμε ένα debate. Επειδή ο κύριος Κρέκας είπε ότι ο Κυριάκος Βελόπουλος έχει πάρει διαζύγιο με την πραγματικότητα, θα ήθελα να ρωτήσω και εσάς, ποιον από τους δύο Κυριάκους βλέπετε να έχει πάρει διαζύγιο με την πραγματικότητα? Θα παρακολουθήσουμε μαζί το βίντεο. Για να πιστέψεις πλέον όλα αυτά που λέει αυτή τη στιγμή η νέα δημοκρατία, ας την πούμε, να μην πω νέα τρομοκρατία ή νέα δικτατορία όπως έχω την τάση να πω, θα πρέπει, ξέρω εγώ, οι Έλληνες να έχουν κάνει λογοτομή για να μπορούν να πιστέψουν πλέον, μετά από όλα αυτά που έχουμε δει να συμβαίνουν. Καλωσπερίζουμε τον Πρωθυπουργό μας. Καλωσπερίζουμε, ναι. Και να σας πω τώρα, γιατί μιλάτε για επενδύσεις. Γιατί δεν ακούτε τον κύριο Παπαλεξόπουλο, το ξέρετε κύριε Πρωθυπουργό, το ξέρετε φαντάζομαι, τι είπε στον Παπαχελά? Το ρωτάει ο Παπαχελάς. Γιατί δεν έχουμε επενδύσει στην Ελλάδα, τι τους αποθαρρύνει τους επενδυτάς? Και λέει ο κύριος Παπαλεξόπουλος, ο πρόεδρος του ΣΕΔ, δικαιοσύνη και δημόσια διοίκηση είναι τα δύο πρώτα. Στο μυαλό των ξένων, λέει ο Παπαλεξόπουλος, η κατάσταση στην Ελλάδα είναι απελπιστική. Ο κύριος Πρωθυπουργός από το 19, γιατί φαινόταν μεταρρυθμιστής, ανέλαβε την Πρωθυπουργία με μία λέξη: μεταρρύθμιση. Έχει μια εβδομάδα, 10 μέρες το Πακελά. Στο μυαλό των ξένων η κατάσταση είναι απελπιστική. Δικαιοσύνη και δημόσια διοίκηση. Κύριε Πρωθυπουργέ, και σε βίντεο. Τις κλειστές συζητήσεις, όταν μιλάτε με ανθρώπους που είναι στο ίδιο επίπεδο με εσάς, τι είναι αυτό που ακόμα τους αποθαρρύνει από την Ελλάδα? Είναι η δικαιοσύνη, η δημόσια διοίκηση? Η δικαιοσύνη και η δημόσια διοίκηση είναι τα δύο πρώτα. Η δικαιοσύνη και η δημόσια διοίκηση είναι τα δύο πρώτα. Δεν ξέρω αν είναι. Είναι στο μυαλό τους απελπιστικά και τα δύο. Είναι στο μυαλό τους απελπιστικά και τα δύο. Είναι στο μυαλό τους απελπιστικά και τα δύο. Δείτε εδώ τώρα στην ομιλία του Πρωθυπουργού πώς βάζουν τα χεράκια τους και βγάζουν τα ματάκια τους. Όπως θα μου πείτε και μια συγγνώμη ως σοβαρός άνθρωπος για αυτό που είπατε στο συνέδριο εσείς. Μίλησατε για πολιτική εξαπάτηση για τα χειρόγραφα και φύγατε και δεν είπατε συγγνώμη. Ενώ ο αντιπρόεδρός σας πουλούσε επί 5 χρόνια τα συγκεκριμένα χειρόγραφα. Και ένα συγγνώμη δεν είπατε, κύριε Πρωθυπουργέ. Αυτό σημαίνει πολιτική αγένεια. Λοιπόν, με την παρουσίαση του βιβλίου «Το χειρόγραφο του Ιησού». Ποιος ήρθε? Κοστίζει 20 μόνον ευρώ. Να μιλάς για πατρίδα και θρησκεία ενώ ταυτόχρονα πουλάς κυραλιφές και δίθεν χειρόγραφα του Χριστού συνιστά πράξη μέγιστης πολιτικής εξαπάτησης. Εξευτελίστηκα. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, με την παρουσίαση του βιβλίου «Το χειρόγραφο του Ιησού». Μάλιστα. Να πω λοιπόν στους τηλεθεατές να το δείξουμε λίγο. Το βιβλίο του Αγγέλου Σακέτου. Το χειρόγραφο του Ιησού. Είμαι τεράστιος πολιτικός, σας λέω. Το χειρόγραφο του Ιησού. Συνιστά πράξη μέγιστης πολιτικής εξαπάτησης. Μια ερώτηση μόνο θέλω. Πόσα χρόνια πρέπει να κυβερνήσετε για να κάνετε τις μεταρρυθμίσεις που εσείς λέγατε από το 19? Πέστε μας. Θέλω 20 χρόνια, 30 χρόνια τις μεταρρυθμίσεις, ώστε να μην πηγαίνει ο Έλληνας στην εφορία, στην έβεια και τον εκβιάζει ο εφοριακός, ο οποίος είναι κομματικός αστέλεχος. Η εφοριακός η διευθύντρια. Και αν δεν υπήρχαν οι πολίτες, κύριε Πρωθυπουργέ, δεν θα μαθαίναμε τίποτα για τα λαμόγια. Το βραβεύσατε. Ήταν ο Αυτιάς, ήταν ο Σπανάκης, ήταν και οι άνθρωποι δικοί σας. Γιατί το βραβεύσατε? Γιατί το βραβεύσατε εσείς? Η κυβέρνηση, γιατί, κύριε Πρωθυπουργέ, απαντήστε μας, γιατί βραβεύτηκε? Παρακαλώ στο σώμα να απευθύνεστε. Λοιπόν. Πραγματικά δεν ξέρω για ποιο σκάνδαλο να πρωτομιλήσω. Δηλαδή, Σε 2 λεπτά όχι, μην μιλάτε για ψέματα εσείς. Ο καθέξιν Παρακαλώ στο σώμα να Ο απευθύνεστε. καθέξιν ψεύτης δεν μπορεί να μιλάει για ψέματα. Ο κύριος Παπαλεξόπουλος είπε αυτό που είπα. Ότι δικαιοσύνη και δημόσια διοίκηση δεν υπάρχει. Επί πρωθυπουργίας του κ. Μητσοτάκη. Τώρα θα αν έμεινε στο αν οι ξένοι μας βλέπουν έτσι, να ας πω εγώ μας βλέπουν οι ξένοι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή τον εγκαλεί τον Πρωθυπουργό. Σε αυτό δεν απάντησε όμως. Για την ιστορία με τη Γεκτέρνα. Οι Ευρωπαίοι μας εγκαλούν για τη Σύμβαση 717, για τους νεκρούς στα Τέμπη.
Και τι κάνετε, κλείνετε τη Βουλή για να μην έρθει κουβέντα εδώ. Και ρωτάω, είναι ψέματα όλα αυτά που αναφέρει ο κύριος Βελόπουλος? Είτε τον συμπαθείτε, είτε δεν τον συμπαθείτε. Το γάμο ομοφυλοφίλων το θεωρεί μεταρρύθμιση? Εγώ δεν το κατάλαβα αυτό. Είναι μεταρρύθμιση ο γάμος των ομοφυλοφίλων, Ναύαρχε? Του Γιώργου και του Νίκου είναι η μεταρρύθμιση αυτή? Μεταρρύθμιση για να περνάει καλά ο Έλληνας είναι αυτή? Για την υγεία, την παιδεία, την οικονομία είναι μεταρρύθμιση αυτή? Προτεραιότητα του Πρωθυπουργού ήταν αυτό. Αλλά έρθει εδώ για να κάνει σόου ο Πρωθυπουργός. Έχει συνηθίσει από το TikTok. Να φοράει καπελάκια, να φοράει παπουτσάκια, να λέει για σωσίες στην Αφρική και να απαντάει ο Κασελάκης κυλιόμενος εκεί στο πεζοδρόμιο με ένα σκύλο μαζί. Κάνατε την πολιτική σούργελο. Σουργελοποιείτε την πολιτική και οδηγείτε αυτούς που δεν θέλουν να ψηφίσουν στην αποχή. Όχι, θα πάνε οι Έλληνες μαζικά να ψηφίσουν για να μπορέσουν να δικαιωθούν οι αγώνες των Ελλήνων. Θα στο βρω και σε βίντεο, στο στείλω κιόλας. Υπάρχει και σε βίντεο. Παρακαλώ, παρακαλώ. Θα στο δώσω και σε βίντεο. Και σε βίντεο. Ότι είπε ο πρόεδρος Και σε βίντεο. ότι η κατάσταση είναι απελπιστική, θα μας το δώσετε? Στο μυαλό των ξένων η κατάσταση είναι απελπιστική. Θα μου το βρείτε να μου το δώσετε? Δικαιοσύνη και δημόσια διοίκηση. Κύριε Πρωθυπουργέ, θα στο φέρω. Θα στο φέρω. Μας είπε ο κύριος Βελόπουλος ότι είπε ο κύριος Παπαλεξόπουλος, πρόεδρος του ΣΕΒ, ότι ποτέ η εικόνα της Ελλάδος στο εξωτερικό δεν ήταν χειρότερη. Αυτό είπατε ακριβώς. Λοιπόν, έχω ουδέποτε... Ησυχία. Όλα αυτά γράφονται στα πρακτικά, άλλωστε. Ησυχία. Ζητήσαμε από τον ίδιο τον εμπλεκόμενο. Ουδέποτε ελέγχθη ότι η εικόνα της Ελλάδος στο εξωτερικό είναι κακιά. Αντίθετα, ότι είναι εντυπωσιακά βελτιωμένη τα τελευταία χρόνια. Όλα αυτά είναι ένας προβληματισμός, γιατί έρχεται η 9η Ιουνίου, οι ευρωεκλογές είναι μπροστά μας και θα πρέπει να είμαστε αποφασισμένοι. Λοιπόν, ποιος από τους δύο έχει πάρει διαζύγιο με την πραγματικότητα? Τα συμπεράσματα είναι δικά σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη. Κάντε εγγραφή για να έχουμε φωνή.